παιδιά, είμαι ο Σκύλος και σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι. Παίζουμε Free Fire, μπερδεύτηκα. Αυτά, παίζουμε Free Fire. Λάθος το δω. Παιδιά, θα κάνουμε μείνει στην Κοσμοτέ για το ίντερνετ. Τι να πάω από αυτό πέρα. Άντε παιδιά, τώρα να τα πάρω στο κράνιο. Πλάκος, άλλος εγώ είμαι πολύ καλός. Λοιπόν παιδιά, άμα θα κάνω σκέψη, θα κάνω το like. Όχι μόνο like. Ωραία, λοιπόν, επειδή άμα κάνω headshot θα κάνω το like. Γάμο, δεν την κατάλαβα. Πού ήτανε? Έλα, μου τώρα σκοτώστε τη. Μη. Κύριε γάμο, την Παναχριστία σου, δεν ξέρεις να παίζει τίποτα, νουμπά. Ρε φίλε, τόσο το άχρηστο σου είναι. Να βρε βλάκα, να τους. Μπράβο, νουμπά μου εσύ. Ναι, μπράβο. Αυτός είναι καλός ρε, δεν μπορεί να πάει να βολήσει καν. Φύγε ρε, απλά. 6 μήνες στα μόνα γάλα. Πίδες το κάνει. Ωραία, θα κάνω να πάθεις. Δεν θέλω να παίζει κανένας ρε παιδιά, δηλαδή έλεος. Δεν βοηθάνε. Το νόκα.
παιδιά, λοιπόν. Αναγγέλει και γενικά με τις χώρες λόγω. Είναι φυσική συνειδήμα στο Ανατολικό γενικώς, επειδή είναι πολύ καλή. Τώρα αυτό, χωρίς λόγο. Πολλά τις πράγματα δεν τις βολεύουν. Βασικά θα πρέπει να είναι έτσι. Όπα, κάνε άκρη! Κάνε άκρη! Κάνε το σπίτι σου. Μου πάρω να βάλω τον γκλούγολ εκείνη τη στιγμή, έλεος! Οι δικοί μας είναι πάρα πολύ άχρηστοι. Δεν μπορούν να πατήσουν το κουμπί για να πυροβολήσουν. Κοιτάξτε τι κάνουν εδώ. Να καμπέρο παίζουνε. Ούτε την εδώ μου δεν μπορούν να πετάξουν. Πάτε στην παρά η πάτερα. Μπράβο ρε παιδιά, είναι πολύ καλή η δική μας. Θα σκίσουν τα πάντα αυτοί ρε φίλε. Παίζουν καμπέρο, τι να πω ρε παιδιά, δεν έχω να πω. Λοιπόν, παιδιά, είναι πάρα πολύ μποτάκι η δική μας και θα νικήσουμε δύσκολα να νικήσουμε. Αυτό που η δική μας είναι πάρα πολύ άχρηστη, θα πάνε καμπέρο, κάτσε πάνω γιατί δεν θέλω να χάσω. Κάτσε εκεί πάνω πάει καμπέρο. Ένα άλλο παιχνίδι γιατί να χάσουμε. Ναι ρε. Άντε για να πούμε. Για αυτό το βίντεο, σας κάντε ένα like, ένα subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.